Antenna Star στους 103,5. Απολαμβάνεις ραδιόφωνο. Κύριε Καψάλη, καλή σας μέρα. Καλημέρα κύριε Τσόμπο. Καλημέρα και στους ακροατές και στις ακροάτριές σας. Να ευχηθούμε καλό μήνα σε όλο τον κόσμο και να σας ευχηθώ και καλή ραδιοφωνική χρονιά, μιας και χθες ξεκινήσατε τις εκπομπές. Να είστε καλά, να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Μιλάμε τώρα, κύριε Τσόμπο, για ακόμη μια φορά. Ερχόμαστε πάλι να βρισκόμαστε να μιλήσουμε για το Πανεπιστήμιο, που όλοι έχουμε γίνει μάρτυρες ότι είναι η πολλωστή φορά. Ερχόμαστε να τρέχουμε πάλι πίσω από τις εξελίξεις, βλέπω, μόνο και μόνο έτσι για να πούμε ότι ενδιαφερόμαστε και κάτι κάνουμε, και αποτέλεσμα δεν υπάρχει σε αυτή την, εξέλιξη που έχει γίνει για το Πανεπιστήμιο, για τα τμήματα του Αγρινίου. Είμαι 2 χρόνια δημοτικός σύμβουλος, από ό,τι γνωρίζετε, και ήδη έχω απογοητευτεί από τους χειρισμούς που γίνονται για το Πανεπιστήμιο. Όχι γιατί δεν πρέπει να δίνονται μάχες, αυτό είναι το δεδομένο. Η διεκδίκηση πρέπει να είναι πρώτου βαθμού, πρέπει να είναι ο πρωταρχικός σκοπός. Αλλά γιατί ο τρόπος διεκδίκησης παραμένει ο ίδιος και είναι, όπως βλέπουμε, αναποτελεσματικός. Είχα μιλήσει όταν είχαμε βρεθεί μέσα στο Συμβούλιο στην προηγούμενη συνεδρίαση για το Πανεπιστήμιο και είχα πει, είχα αναφερθεί ότι αν δεν έρθουμε σε ευθεία σύγκρουση, ας πούμε, σε σύγκρουση αν δεν εισακουστούν οι προστάσεις μας και δεν πάρουμε διαβεβαιώσεις ότι αυτά που ζητάμε ή τουλάχιστον κάτι άλλο που έχει πλάνο η κυβέρνηση να γίνει, αλλά να πάρουμε πραγματικά διαβεβαιώσεις, τότε είναι, θα μιλάμε ατέρμονα και αένα για αυτή την εξέλιξη που έρχεται το Πανεπιστήμιο μέχρι να ολοκληρωθεί. Θα μας δώσουν, θα μας πάρουν και τα κτίρια σε κάποια στιγμή να τα δώσουν σε άλλες χρήσεις, και τότε θα έρθει το οριστικό, δηλαδή η οριστική διάλυση, που δεν θα ξέρουμε, που θα είναι στη μνήμη μας μόνο ότι κάποτε υπήρχαν τμήματα Αγρινίου και κάποτε υπήρχαν φοιτητές στην πόλη του Αγρινίου. Κύριε Καψάλη, έχουμε επισημάνει και εδώ από την εκπομπή μας, και όχι μόνο τις τελευταίες ημέρες, από όσα χρόνια είμαστε και στο μικρόφωνο και σε αυτό το ραδιόφωνο, τα λάθη, τις παραλήψεις οι οποίες υπάρχουν, τις κέρες πολιτικές ευθύνες. Εγώ δεν θέλω να πάμε σε όλα αυτά. Εκείνο το οποίο εγώ τις τελευταίες ημέρες αναζητώ από την εκπομπή είναι αν υπάρχει επόμενη μέρα, ποια είναι αυτή η επόμενη μέρα, πώς την διεκδικούμε αυτήν την επόμενη ημέρα και αν μπορούμε να το διεκδικήσουμε. Γιατί αλλιώς να τα κλείσουμε τα μαγαζιά όλα. Ακριβώς. Μα αυτό είναι και το ρεαλιστικό σενάριο που πρέπει να διεκδικήσουμε. Ακούμε συχνά, και ακούμε και τώρα δηλαδή, να αναφέρονται για διαχρονικές ευθύνες, για το πόσα χρόνια συζητάμε για το Πανεπιστήμιο, και αναφερόμαστε συνέχεια στο παρελθόν. Τι να το κάνουμε αυτό. Έτσι. Να ανατρέξουμε να πούμε ότι 30 χρόνια εμείς είμαστε εδώ για να είμαστε μια συνέχεια αυτής της κατάστασης, και μετά από 10 χρόνια έρθουν οι άλλοι να λένε συζητάμε το Πανεπιστήμιο για 40 χρόνια. Πρέπει να διαφοροποιηθεί αυτό το οποίο γινόταν πριν, και γι' αυτό είμαστε εδώ και καλούμαστε και έχουμε βγει μπροστά, για να μπορέσει να αλλάξει αυτή η κατάσταση. Η διεκδίκηση πρέπει να γίνει με πραγματικές δυνατότητες της πόλης, να βγει ένα σχέδιο το οποίο δεν έχει εκπονηθεί ή δεν έχω δει να υπάρξει μια ουσιαστική πρόταση. Δεν έχει γίνει δηλαδή το βήμα α. Και από ό,τι, φτάσουμε στο β και στο γ και να γίνει υλοποίηση αυτών που ζητάμε. Φυσικά ζητάμε αυτό το Πανεπιστήμιο. Εμείς σαν παράταξη είμαστε δίπλα πάντα στη Δημοτική Αρχή. Δεν είπαμε ότι δεν πρέπει να γίνει αυτό το Πανεπιστήμιο. Αλλά το να μαζευόμαστε και να κάνουμε την ίδια επαναληπτική, ίδιο επαναληπτικό συμβούλιο κάθε τόσο που γίνεται ένα συμβάν για το Πανεπιστήμιο, τότε δεν κάνουμε τίποτα. Σαν μνημός, αν το χαρακτηρίσω κιόλας με κινηματογραφική ορολογία, επαναλαμβάνει τη μέρα της Μαρμότας, κύριε Τσόμπο. Και σας καλώ να δείτε, γιατί μας έχει πει ο κύριος Δήμαρχος, θα κάνουμε συνεδρίαση ειδική της 15 Σεπτεμβρίου. Δεν χρειάζεται να κάνουμε συνεδρίαση, να βάλουμε επανάληψη αυτή που είχε γίνει η προηγούμενη. Δεν πιστεύω ότι θα δούμε κάτι διαφορετικό. Πρόταση υπάρχει μέσα στο Συμβούλιο τώρα, ότι μπήκε η ειδική βάση εισαγωγής και κοπήκαν περισσότεροι
φοιτητές και δεν θα έχει φοιτητές στο Αγρίνιο, βεβαίως. Είχατε δει εσείς καμιά αντίδραση για την ΕΒΕ όταν μπήκε από την τοπική αυτοδιοίκηση? Καμία. Πρόταση υπάρχει από την. Ήταν προδιαγεγραμμένο αυτό. Ναι. Και πρέπει να πούμε ότι θα πάμε με πρόταση. Έχουμε πει ότι πρέπει να πάμε με πρόταση. Ωραία. Ας ξεκινήσουμε από πού πρέπει να ξεκινήσουμε να γίνει αυτή η μελέτη. Από πού πρέπει να ξεκινήσουμε? Δεν πρέπει να δραστηριοποιηθεί, να ενεργοποιηθεί αυτή η διαδικασία? Εμείς δεν έχουμε καμία ενημέρωση γιατί έχει ξεκινήσει αυτή η διαδικασία. Για πρέπει ποια... να έρθει κάποιος να πει ότι θα γίνει αυτή η μελέτη βιωσιμότητας του Πανεπιστημίου με κριτήρια. Μα πρέπει αυτό να πούν έχει οι ειδικοί που θα κάνουν αυτή τη μελέτη. Εμείς δεν είμαστε εδώ ειδικοί να μπορούσαμε να την κάνουμε αυτή τη μελέτη. Άρα λέτε, από ό,τι κατάλαβα, και ενδεχομένως αυτή να είναι και μια πρόταση η οποία θα διατυπωθεί σε αυτή την συνεδρίαση η οποία θα γίνει την ειδική, ότι χρειάζεται μια μελέτη προκειμένου να μέσα από αυτή να προκύψει από τη μια τι πανεπιστημιακά τμήματα θέλουμε στην Αιτωλοκαρνανία και βεβαίως κυρίως είναι η βιωσιμότητα, γιατί κατά καιρούς έχουν ανακοινωθεί πανεπιστημιακά τμήματα, λειτουργήσαν κάποιο καιρό, άλλα μας τα πήραν τα Γιάννενα, άλλα τμήματα μας τα πήρε η Πάτρα, βεβαίως. Και άλλα βεβαίως εκφυλίστηκαν από μόνα τους. Βεβαίως, και σας είπα και πριν, εμείς δεν ήμασταν αντίθετοι στο αυτόνομο πανεπιστήμιο, αν μπορέσουμε να το διεκδικήσουμε. Γιατί η πρόταση μας ήταν πριν, ότι αυτά τα τμήματα τα οποία είχαμε, θα μπορέσουμε να τα διατηρήσουμε και να τα ισχυροποιήσουμε. Γιατί καλό είναι να γίνει το αυτόνομο πανεπιστήμιο, αλλά αν μπορούμε να καταλάβουμε πόσο χρονικά πίσω θα πάει η ίδρυσή του και η δημιουργία του και η λειτουργία του, τότε θα αντιληφθούμε ότι εδώ θα μείνει ένα κενό στην πόλη μας, τεράστιο μέχρι να υλοποιηθεί, αν ποτέ υλοποιηθεί αυτή η πρόταση. Άρα τα τμήματα που είχαμε εδώ έπρεπε να διεκδικήσουμε να μείνουν και να ισχυροποιηθούν και να μείνουν δικά μας. Εμείς τότε που είχαμε πει ως παράταξη και η επικεφαλής μας, η κυρία Σταρακά, που είχαμε κάνει πρόταση παρέτησης, δεν ήταν επικοινωνιακό τρίκ και δεν ήταν πυροτέχνημα. Ήταν ένα εργαλείο που δίναμε στο Δήμαρχο να έχει στα χέρια του, να πάει να κάνει συνάντηση με την Υπουργό, να πει ότι εδώ, στην πόλη μας, στην περιοχή μας, υπάρχει ένα βρασμός. Μέχρι και παρέτηση δημοτικών συμβούλων έχουμε, έτσι ώστε να υπάρξει δηλαδή μια πίεση, και αν αυτή η πίεση δεν τη δεχόταν Υπουργός, ας βγει ο Δήμαρχος, εφόσον πρώτη έχει ζητήσει συνάντηση, να εκφράσει δημόσια την πρόθεση της κυβέρνησης. Μάλιστα. Γιατί το θέμα δεν είναι πολιτικό, δεν είναι ακαδημαϊκό. Ναι. Είναι πολιτικό, κύριε Τσόμ. Και εδώ υπάρχει ένα ζήτημα, το οποίο από ό,τι καταλαβαίνω θα πρέπει και αυτό να τεθεί, όχι σε αυτή την περιβόητη συνεδρίαση, να τεθεί στο δημόσιο διάλογο, ότι θα πρέπει να βρούμε και συμμάχους, γιατί από ό,τι κατάλαβα δεν υπάρχει κανένα σύμμαχος για τα πανεπιστημιακά τμήματα του Αγρινίου και της Αιτωλοκαρνανίας, αλλά να βρεθεί και μια κοινή γλώσσα, γιατί από την μεριά του Μεσολογγίου βλέπουμε... Εννοείται, κύριε Τσόμπα, αυτό που θα σας έλεγα. Ναι. Δεν υπάρχει ταύτιση απόψεων, ταύτιση προτάσεων. Να πάρουμε τα τωρινά. Έχουμε τον κύριο Λιβανό, ο οποίος μας έλεγε να γίνουν τα τμήματα στο Αγρίνιο. Έχουμε τον κύριο Περιφερειάρχη, ο οποίος μας έλεγε το ακτινωτό πανεπιστήμιο. Έχουμε τον κύριο Δήμαρχο που μας έλεγε αυτόν τον πανεπιστήμιο. Δηλαδή, όταν δεν υπάρχει μια συνιστόσα κοινή για να διεκδικήσουμε, δεν θα μας παίρνουν και στα σοβαρά, πιστεύω. Θα λένε αυτοί στην Αιτωλοκαρνανία δεν ξέρουν τι θέλουν. Και ίσως συμβαίνει αυτό, τουλάχιστον αυτό προκύπτει από τις εξελίξεις. Βέβαια. Μάλιστα. Βέβαια, δεν υπάρχει. Ναι. Τότε ας ξεκαθαρίσουν όλοι τις θέσεις τους, ας τους φέρει πραγματικά προ των ευθυνών τους, ας πούμε με ονόματα πράγματα, και πρέπει να μπουν και στο παιχνίδι και οι βουλευτές με ξεκάθαρη θέση, για να έχουν ξεκάθαρη άποψη, γιατί και την άλλη φορά που είχαμε κάνει συνάντηση και συνεδρίαση, εγώ είχα μείνει στο ότι θα μεριμνήσουν οι βουλευτές, θα πάνε πάνω να κάνουν συνάντηση και θα έχουμε και ενημέρωση και αποτέλεσμα. Ναι. Εγώ δεν είδα τίποτα. Κάνουμε και άλλη συνεδρίαση στις 15 του μηνός και δεν έχουμε ενημέρωση τι έχει γίνει. Ναι. Δηλαδή, γίνονται στα κρυφά, κάνουν συναντήσεις και αυτοί ουσίας χωρίς να τις δημοσιοποιούν, όπως είχα ακούσει σε ένα προηγούμενο συμβούλιο και είχα βγει από τα ρούχα μου. Ναι. Δηλαδή, κάνουμε συναντήσεις ουσίας χωρίς να δημοσιοποιούμε τι γίνεται. Για ποιο λόγο? Για το κοινό καλό παλεύουμε. Δεν παλεύουμε για το ατομικό καλό. Δεν γίνονται στα κρυφά. Μάλιστα. Κύριε Καψάλη, ευχαριστώ. Θα έχουμε την δυνατότητα να τα λέμε, όχι μόνο. Κύριε Τσόμπο, μπορεί να μιλάω έτσι, γιατί σας λέω τώρα πάλι. Όταν επαναλαμβάνουμε τις ίδιες διαδικασίες χωρίς αποτέλεσμα,
Όχι, μια χαρά τα λέτε. Διαφαίνεται μια κοροϊδία. Συμβάλλουμε και εμείς να είμαστε στην κοροϊδία της κυβέρνησης, να είμαστε συμμέτοχοι δηλαδή. Μάλιστα. Σας ευχαριστώ πολύ και θα τα πούμε ξανά. Όχι μόνο γι' αυτό, για μια σειρά θεμάτων. Καλή σας μέρα. Αντένα Σταρ στους 103,5. Απολαμβάνεις ραδιόφωνο.